Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Και σήμερα εδώ είμαστε στο check-up. Καλημέρα από τη Σοφία. Καλημέρα. Λέω σας. εγώ την καλημέρα από τη Σοφία, το λέει αυτή. Καλημέρα, φωνάζω. Λοιπόν, θέμα σήμερα που θα συζητήσουμε, επιλέξαμε τις σπάνιες παθήσεις. Πάσχει πολλοί κόσμος από διάφορα νοσήματα, τα οποία δεν είναι ευρέως γνωστά. Και ο οποίος κόσμος αντιμετωπίζει κάποια σοβαρά προβλήματα όσον αφορά την πρόσβασή του στη θεραπεία και όλα αυτά. Αλλά καλύτερα να μας τα πούνε οι προσκεκλημένες μας, οι οποίες είναι η κυρία Ιωάννα Αλεξανδράτου, είναι πρόεδρος του Συλλόγου για την Πνευμονική Υπέρταση, είναι ακριβώς δίπλα μου. Καλησπέρα. Και πιο εκεί, παραδίπλα, η κυρία Αγγελική Πρεφτίτσι, η οποία είναι πρόεδρος του Συλλόγου των ατόμων με κιστική, των πασχόντων από κιστική ίνωση. Ναι, Σύλλογος για την κιστική ίνωση είναι η επωνυμία του Συλλόγου, με έδρα στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, σπάνιες παθήσεις. Όταν λέμε σπάνιες παθήσεις, επειδή ισχύει αυτό που είπα, ότι δεν είναι ευρέως διαδεδομένες, ποιες είναι αυτές οι σπάνιες παθήσεις και τι μέρος του πληθυσμού απασχολούν? Οι σπάνιες παθήσεις είναι πάρα πολλές. Είναι πάνω από 8.000 σπάνιες παθήσεις έχουν αναγνωριστεί και υπάρχουν σίγουρα και κάποιες που δεν έχουν αναγνωριστεί ή δεν έχουν ονοματιστεί. Ναι. Οπότε, για να πούμε... Πόσοι ανήκουν σε αυτές? 800.000 και πάνω είμαστε στην Ελλάδα που έχουμε από σπάνια νοσήματα. Από σπάνια. Άρα δεν είναι και σπάνιοι ασθενείς με σπάνιες παθήσεις, να πούμε. Ενώ η κιστική ίνωση? Η κιστική ίνωση είναι μεν σπάνιο νόσημα, κατατάσσεται δηλαδή σε αυτό που οι γεννήσεις είναι μία στις 2.000, ναι. Γιατί αυτό είναι ο ορισμός των σπανίων νοσημάτων πανευρωπαϊκά. Είναι συγγενής. Πλην όμως η κιστική ίνωση, ορίστε. Συγγενείς. Συγγενείς είναι κληρονομικό το νόσημα, όπως και οι περισσότερες σπάνιες παθήσεις. Ναι. Απλά η κιστική ίνωση τυχαίνει να είναι ένα από τα πιο συχνά κληρονομικά νοσήματα της λευκής φυλής και υπολογίζεται ότι στη χώρα μας ετησίως γεννιούνται 50 παιδιά, δηλαδή κατά μέσο όρο ένα παιδί με κιστική ίνωση τη βδομάδα. Μάλιστα. Τις προηγούμενες όμως, εκτός της κιστικής ένωσης παθήσεις που αναφέρουμε, είναι και αυτές κληρονομικού χαρακτήρα ή μπορούν και ένας ενήλικος να την αναπτύξει στη διάρκεια της ζωής του? Να μας πει η κυρία Αλεξανδράτου καλύτερα για την πνευμονική υπέρταση σε αυτό το σημείο που είναι και πρόεδρος του Συλλόγου. Ναι. Όλες οι σπάνιες παθήσεις, όπως είπε και η κυρία Πρεφτίτσι, έχουν στην πλειοψηφία τους συγγενικό υπόβαθρο. Κληρονομικό υπόβαθρο. Γενετικό θα πούμε. Και στη δική μας νόσο θεωρείται ότι δεν έχει βρεθεί η αιτία που δημιουργεί την πνευμονική υπέρταση, αλλά θεωρείται γονιδιακή μετάλλαξη. Άρα εντοπίζεται στα παιδιά και εδώ? Σε όλους. Μπορεί να γίνει από την ώρα που γεννιέσαι μέχρι και να πεθάνεις. Μέχρι και 80 χρονών υπάρχουν ασθενείς που έχουν μεταλλάξει το γονίδιο 75 χρονών, ας πούμε. Έτσι. Και παιδιά που έχουν γεννηθεί με το νόσημα. Οπότε όλα αυτά. Να πούμε λίγο ειδικά για την νόσο λοιπόν, της πνευμονικής υπέρτασης, το τι περίπου είναι, και να μας πείτε και για το Σύλλογο και ποια είναι τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε. Δηλαδή και οι δυο σας θέλω να μιλήσουμε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σήμερα οι ασθενείς με σπάνιες παθήσεις και λόγω οικονομικής κρίσης, αλλά και τα παλιότερα χρόνια και το τι πρέπει να γίνει στη χώρα μας. Αλλά ας αρχίσουμε πρώτα δύο λόγια τι είναι η πνευμονική υπέρταση, το πώς αντιμετωπίζετε και το τι προβλήματα αντιμετωπίζετε σαν ασθενείς. Η πνευμονική υπέρταση ανήκει και αυτή στα σπάνια νοσήματα, όπως και να έχει. Οι ασθενείς οι οποίοι νοσούν από το νόσημα είμαστε γύρω στο 15 με 35 ανά εκατομμύριο. Ανοίξτε εξαιρετικά σπάνια νοσήματα δηλαδή. Στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι είμαστε γύρω στους 500 διαγνωσμένους ασθενείς. Πόσοι? 500 διαγνωσμένοι ασθενείς. Υπάρχουν σίγουρα άλλοι τόσοι όμως αδιάγνωστοι. Μιλάμε για την ιδιοπαθή μορφή της νόσου και όχι για τη δευτεροπαθή, δηλαδή που προέρχεται από άλλες παθήσεις, γιατί εκεί είναι πολύ περισσότεροι οι ασθενείς και στη χώρα μας και παγκοσμίως. Ακούγοντας υπέρταση τώρα, όλοι πηγαίνουν στο μυαλό μας στην υπέρταση τη γνωστή. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με τη γνωστή, αλλά έχουμε να κάνουμε μια διαφορετική. Δεν είστε γιατρός, αλλά πείτε μας από την εμπειρία που έχετε τι ακριβώς είναι η υπέρταση. Ουσιαστικά είναι η άλλη μεριά της καρδιάς. Δηλαδή, όταν έχεις αρτηριακή υπέρταση, είναι η μία μεριά της καρδιάς. Όταν έχεις πνευμονική υπέρταση, απασχολεί η άλλη μεριά της καρδιάς. Είναι στένωση των αγκίων των πνευμόνων, η οποία δεν επιτρέπει το αίμα να περάσει σωστά στην καρδιά, οπότε η καρδιά λειτουργεί υπερδιπλάσια. Γίνεται μεγαλοκαρδία λοιπόν τελικά στον ασθενή και καταλήγει σε θάνατο. Άρα αυτή η υπέρταση για αποστένωση των αγκίων που γίνεται δεν μπορεί να γίνει
να είναι επίκτητη, ας πούμε, το τσιγάρο κτλ. Όχι, όχι. Δεν μπορεί. Τώρα μιλάμε για τελείως διαφορετικό πράγμα. Είναι κληρονομική. Είναι κληρονομικό, είναι γονιδιακό. Κληρονομικό, μην τρομάξει και ο κόσμος ότι. Όλοι θα κάνουν, δεν σημαίνει. Έτσι δεν σημαίνει. Αλλά θεωρείται και αυτοί, και αυτοί που κληρονομούν το γονίδιο της πνευμονικής υπέρτασης και το έχουν, το 20% αυτό νοσεί. Δηλαδή τίποτα. Με την νόσο, έτσι. Τίποτα, εντάξει, σχετικά. Το καλό είναι ότι έχουμε εξελίξει τη θεραπεία και εκεί, έχουμε καινούριες θεραπείες. Πριν όμως η θεραπεία είναι επικίνδυνη όμως. Είναι θανατηφόρος. Όταν δηλαδή δημιουργηθεί το πρόβλημα, εκείνη την ώρα είναι θανατηφόρος. Και είναι και το χειρότερο ότι όσο παραμένει αδιάγνωστη. Όταν έχουμε φτάσει σε τόσο υψηλά επίπεδα τεχνολογικά και ιατρικά, δεν μπορεί να κάνει τίποτα και ο γιατρός. Και δεν έχουμε και μεγάλο πρόβλημα όλων των σπανίων παθήσεων και της δικής μας νόσου είναι ότι δεν έχουμε πρώιμες διαγνώσεις. Δεν διαγνώσκεται η νόσο στην ώρα της. Έχουμε όμως στη φάση της έξαρσης μετά ύφεση. Μπορεί να επανέλθει ο ασθενής. Αν είσαι τυχερός. Πάντως, για να ξαναπάω, έχουμε σήμερα νέες θεραπείες πάνω σε αυτό. Το να δούμε κατά πόσο υπάρχει όμως πρόσβαση των ασθενών στη χώρα μας σε αυτές τις νέες θεραπείες. Νέες θεραπείες. Από τη στιγμή που η νόσος παραμένει αθεράπευτη, υπάρχουν φαρμακευτική αγωγή. Συντήρηση δηλαδή της νόσου. Έτσι. Συντήρηση της νόσου. Όσα χρόνια περισσότερο σε κρατήσει στη ζωή, η συντηρητική θεραπευτική αγωγή, η φαρμακευτική δηλαδή, τόσο μεγαλύτερη πιθανότητα έχεις να βρεθεί μια ίαση και να τη ζήσεις σαν ασθενής. Οπότε εκεί ευελπιστούμε όλοι ότι αυτό περιμένουμε. Ότι μπλοκάρει απλά την εξέλιξη. Μπορεί και να μην την μπλοκάρει, την κάνει λίγο slow down που λέμε. Δηλαδή. Υφεσιακή. Σωστά. Ενώ η κυστική νόση. Η κυστική νόση και εμάς έχει γενετικό υπόβαθρο. Πάλι με πνεύμονες έχουμε να κάνουμε εδώ. Κυρίως με πνεύμονες. Όλα τα όργανα προβάλλονται από την κυστική νόση. Γιατί το χαρακτηριστικό είναι μια παχύρευστη βλένη η οποία βγαίνει σε όλα τα όργανα. Κυρίως πλήττει πάγκρεας και πνεύμονες. Οι ασθενείς εκ γενετής παρουσιάζουν οι περισσότεροι παγκρεατική ανεπάρκεια και είναι αναγκασμένοι να παίρνουν ένζημα, βιταμίνες και διατροφικά σκευάσματα. Παρουσιάζουν αναπνευστική ανεπάρκεια σταδιακά, για την οποία είναι αναγκασμένοι να παίρνουν πολλά φάρμακα, είτε εισπνεώμενα, είτε ενδοφλέβιες αντιβιωτικές αγωγές, είτε χάπια. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει μεν ριζική θεραπεία, όμως πολύ πρόσφατα ανακαλύφθηκε ένα φάρμακο, έχει μια διετία κιόλας, το οποίο κυκλοφορεί και από την Αμερική. Είχαμε τον κύριο Ντουντουνάκη και μας το είχε πει αυτό. Σας τα είχε πει καλύτερο τότε ο κύριος Ντουντουνάκης. Ένα ιδιαίτερα ακριβό φάρμακο, το οποίο όμως είναι το πρώτο βήμα για να βρεθεί οριστική θεραπεία και ριζική θεραπεία στην κυστική ίνωση, γιατί το πρώτο που χορηγείται από τα ταμεία. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν γύρω στους 6 με 7 ασθενείς στην Ελλάδα που το παίρνουν το φάρμακο. Το κύριο όμως πρόβλημα, το οποίο πιστεύουμε πιθανό να δημιουργηθεί λόγω και της κακής οικονομικής κατάστασης, είναι αυτό που θα γίνει τον ερχόμενο Ιούνιο, που περιμένουμε την πολυπόθητη έγκριση για τους ασθενείς που έχουν τη πιο συχνή μετάλλαξη στην Ελλάδα, και τότε πολύ περισσότεροι ασθενείς θα είναι αυτοί που θα έχουν ένδειξη για να πάρουν συνδυασμό φαρμάκου αυτό με κάποιο άλλο. Αυτό το φάρμακο όμως είναι τώρα να το δώσεις δηλαδή στο παιδί που θα διαγνωστεί ή και στον ενήλικα? Μπορεί ο ενήλικα να έχει δράση? Νομίζω, κοιτάξτε, μέχρι στιγμής το παίρνουν και ενήλικες και παιδιά, αλλά έχω την εντύπωση ότι έχει δοθεί, γιατρός δεν είμαι, έχει δοθεί άδεια για ηλικία 6 ετών και άνω. Δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Το ζητούμενο όμως είναι ότι αυτό το φάρμακο δεν πρόκειται να μας θεραπεύσει πλήρως. Θα σταματήσει το νόσημα στη φάση που είναι. Ελάχιστη βελτίωση βλέπουμε στους πνεύμονες, αλλά βλέπουμε μια σημαντική αλλαγή στην αναπνευστική λειτουργία, στην παγκρεατική λειτουργία, τουλάχιστον από τις εμπειρίες όσων το έχουν πάρει. Σταδιακά μας έχουν πει ότι σταματάει και να υπάρχει τόσο συχνό το φαινόμενο της έξαρσης των αναπνευστικών λοιμόξεων, οι οποίες είναι ένα μεγάλο κομμάτι στη κυστική ίνωση, γιατί είναι και αυτό και που οδηγεί στην αναπνευστική ανεπάρκεια και στο θάνατο τον ασθενή, αλλά είναι και αυτό το οποίο επιβαρύνει μεγάλα χρηματικά ποσά ετησίως το κράτος. Και επειδή μιλήσαμε για γονιδιακό νόσημα και μίλησε και η κυρία Αλισανδράτου, και τα περισσότερα σπάνια νοσήματα είναι γονιδιακά, ένα από τα κύρια αιτήματα του συλλόγου μας, το οποίο εάν τόσα χρόνια, τουλάχιστον με την κυρία Ανέτα γνωριζόμαστε περίπου μια δεκαετία και συζητάμε για τα προβλήματα των ασθενών και τα έχουμε πει κατά επανάληψη, ένα από τα κύρια θέματα τα οποία θα έπρεπε να είχε κάνει τουλάχιστον για την νόσημα της κυστικής ίνωσης η κυβέρνηση, έτσι ώστε να γλιτώσει πόρους για την υγεία,
ήταν να θεσπίσει τον προγεννητικό έλεγχο και να καλύπτει το κόστος. Το έχουμε πει, κύριε Αλεξάκη, το λέμε. Ο νυν Υπουργός είπε ότι μπορεί να μην βλέπει, αλλά ακούει. Πιστεύουμε επιτέλους να μας ακούσει, γιατί είναι κρίμα να υπάρχει ο προγεννητικός έλεγχος από το 1990 και από το 1990 μέχρι σήμερα να γεννιούνται συνέχεια παιδιά με κιστική είνωση, να ταλαιπωρούνται και τα ίδια και οι οικογένειές τους και να επιβαρύνεται οικονομικά και το κράτος, γιατί τελικά το κράτος μόνο οικονομικά βλέπει πολλές φορές τα πράγματα. Κυρία Αλισανδράτου, για πείτε μας, από τις άλλες σπάνιες παθήσεις, ποιες είναι οι πιο... αυτές που πλήττουν το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού εδώ? Οι πιο γνωστές εννοείται. Οι πιο γνωστές. Οι πιο γνωστές που συναντάμε συνήθως είναι η κιστική ίνωση, η πνευμονική ίνωση, που είναι παρεμφερή έτσι λίγο νοσήματα. Είναι το σύνδρομο Ρέτ στα παιδιά, που είναι που γεννιούνται και τα χτυπάει πιο πολύ και τα κορίτσια, όπως και η δική μας νόσο έχει μια αδυναμία στις γυναίκες πνευμονική υπέρταση. Είναι τα λησοσωμικά νοσήματα, σωστά. Είναι πολλά, αλλά πώς πάμε να πάμε τώρα λίγο, κύριε Αλισανδράτου, και συνέχεια να μας τα πει και η κυρία Πρευτίτση, για την καθημερινότητα και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι ασθενείς με σπάνιες παθήσεις στην Ελλάδα και τι είναι αυτό που πρέπει να γίνει και δεν έχει γίνει. Γιατί σαν σύλλογος έχετε και εσείς μια δράση και παλεύετε για κάποια πράγματα. Νομίζω ότι το πιο σημαντικό που θα πρέπει να επικοινωνηθεί και να δοθεί έμφαση είναι η διάγνωση. Είναι πολύ σημαντικό το ότι δεν γίνεται έγκαιρη διάγνωση στα περισσότερα σπάνια νοσήματα. Και χάνεται πολύτιμος χρόνος. Αυτό πλήττει και εμάς στην πνευμονική υπέρταση, αλλά και όλα τα σπάνια νοσήματα. Ότι αργείς πολύ να βρεις από τι πάσχεις. Η πλειοψηφία των ασθενών, να ακούσετε την ιστορία τους, θα σας πούνε ότι η διάγνωσή τους ήταν για ψυχοπάθεια. Γιατί όμως αυτό? Ψυχοπάθεια. Κάτσε, γιατί όμως αυτό? Έτσι, γιατί δεν γνωρίζουν τις νόσους. Οι γιατροί. Βεβαίως. Άμα ο γιατρός δεν έχει ακούσει την νόσο, δεν έχει εντρυφήσει την νόσο. Ναι, αλλά δεν είναι μια ειδική εξέταση που θα το δείξει αυτό? Καθόλου είναι το ξέρει ο γιατρός για να το κάνει. Μια κτηνογραφία δεν το δείχνει? Τώρα, η αξονική, ας πούμε. Γίνεται με ένα καλό τρίπλεξ καρδιάς. Με τρίπλεξ. Η μέτρηση του πνεύμονα, της πίεσης του πνεύμονα γίνεται με το τρίπλεξ. Τι δίνει, τι παίρνει. Το θέμα είναι άλλο. Εγώ θα σας πω ότι για 6 χρόνια έκανα τρίπλεξ και δεν μου βρίσκανε την νόσο. Άρα πήγαινε σε το γιατρό. Σε γιατρό μην μπω. Είναι λοιπόν, δεν είναι. Πήγα σε πολλούς γιατρούς. Αφήστε το αυτό, δεν και είναι αυτό. Και το τρίπλεξ έβγαινε κανονικό. Πρέπει να ξέρουν. Έβγαινε κανονικό. Βέβαια. Δεν είναι το κλάσμα κτλ. Πρέπει να ξέρουν από πού μετράνε. Έχει σημασία από πού θα πας να μετρήσεις την πίεση. Από ποιο σημείο της καρδιάς. Είναι η ενημέρωση των γιατρών. Ακριβώς. Είναι και το μεγάλο πλήγμα, κατά τη γνώμη μου, νομίζω ότι θα συμφωνήσει η κυρία Πρευτίτση, είναι η άγνοια της πρώτης γραμμής των κέντρων που φτάνει ένας ασθενής. Για τα σπάνια νοσήματα δεν έχουν την... Ούτε ο πνευμονολόγος μπορεί να το εντοπίσει. Όχι. Όχι. Το ίδιο θέμα είναι και με εσάς, κυρία Πρευτίτση, και με τη δική σας γνώση το ίδιο γίνεται. Εμάς ευτυχώς το νόσημα είναι πιο διαδεδομένο. Πλην όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει πάλι πρόβλημα στη διάγνωση. Εάν μιλήσω προσωπικά, εγώ γιατί μίλησε προσωπικά και η κυρία Αλισανδράτου, η κυρία Αλισανδράτου έκανε 6 χρόνια τρίπλεξ. Εγώ χρειάστηκε για να διαγνωστώ να περάσουν 11 χρόνια, 3 βαριά περιστατικά αφυδάτωσης, όπου κανείς γιατρός δεν πίστευε ότι θα μπορούσε να έχει συζητήσει. Εδώ πέρα πήγαινε σε νοσοκομεία, φαντάζομαι. Ναι, την τελευταία φορά το νοσοκομείο που πήγα έτυχε να είναι δίπλα στο τμήμα εινοκιστικής του Αγία Σοφία, όπου και εκεί την τελευταία μέρα της εξόδου μου από το νοσοκομείο είπα στους γονείς μου, κοιτάξτε, λέει, πάτε δίπλα στο τμήμα εινοκιστικής να κάνετε τεστ υδρότα, αλλά δεν νομίζουμε το παιδί αυτό να έχει κιστική ίνωση. Έτσι, μερικούς τους τρώνε. Είναι ότι θα πρέπει, τουλάχιστον σε μένα ήταν λίγο ενημερωμένοι οι γιατροί. Κάτσε για το 20. Αλλά έτυχε να βρεθείτε δίπλα στο τμήμα. Ναι, νοσηλευόμουν στο διπλανό νοσοκομείο. Δεν σας είχε εκδηλωθεί μέχρι κάποια ηλικία? Κάνα σύμπτωμα? Όχι. Από ποια ηλικία πήγατε και κάνετε τα 6 χρόνια? Δεν έχει σημασία ηλικία. Ο μέσος όρος που χτυπάει η νόσος, όπως είπα, προτιμάει τις γυναίκες. Είναι μεγάλο το ποσοστό, δηλαδή κοντεύουμε το 80% γυναίκες. Ποιος είναι ο μέσος όρος? Ο μέσος όρος είναι από τα 25 μέχρι και τα 45. Τόσο. Οπότε σημαίνει για 60 νέες χρονών δεν μπορεί να γυναίκες... χτυπήσει κάποια γυναίκα. Συμβαίνει, έχουμε σας λέω και 70 και 80. Πώς πάνε αυτά τα περιστατικά? Επειδή είναι μεγάλη κάπως υποτίθεται. Δεν έχει να κάνει τόσο η ηλικία όσο το στάδιο που βρίσκουμε την νόσο. Όσο χρονών και να είσαι, δυστυχώς, και παιδί να είσαι, όταν βρεθεί η νόσος... Αν δηλαδή τη βρίσκανε τον πρώτο χρόνο
ή τον πρώτο μήνα. Τι θα είχαμε δικαίωμα ζωής και 15 ετίας, ίσως τα λέγαμε. Είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όταν πάλι έγκαιρη διάγνωση. Όταν σκεφτείτε ότι τα στάδια της νόσου μας είναι 4. Σκεφτείτε λοιπόν ότι η μέση διάγνωση βρίσκεται στο στάδιο 4. Όταν έχει φτάσει ήδη στο 4. Έχουμε χάσει τα 3 στάδια. Τα οποία τα στάδια αυτά δίνουν πολύ σοβαρά δείγματα. Σε εμάς υπάρχουν πρόσφατες μελέτες, γιατί πλέον στην Ευρώπη εφαρμόζεται ο νεογνικός έλεγχος. Δηλαδή με το που γεννιέται ένα παιδί παίρνουν από τη φτέρνα λίγο αίμα και το εξετάζουν δηλαδή. Για την κυστική ήνωση. Και έχει δείξει ότι στα παιδιά που εφαρμόστηκε νεογνικός έλεγχος σε σύγκριση με τα παιδιά που δεν κάνανε νεογνικό έλεγχο και διαγνώστηκαν όπως εμένα στα 11, άλλους στα 3, άλλους στα 6. Υπάρχουν και περιπτώσεις που πήγαν στο στρατό και διαγνώστηκαν στο στρατό. Στο στρατό, Ναι. Δεν είχε συμπτώματα. Μα σας είπα, εγώ προσωπικά είχα συμπτώματα, είχα κυρίως υπότονες αποφυδατώσεις και κάποιο βήχα χωρίς ιδιαίτερα συμπτώματα. Εσείς γιατί πήγατε στο γιατρό, άμα δεν είχατε συμπτώματα? Εγώ λιποθυμούσα. Συγκοπικά επεισόδια πάθαινα. Συγκοπικά επεισόδια. Βεβαίως, έσκαγε η καρδιά. Σου κάνουν καρδιογράφημα την ώρα εκείνη, το καρδιογράφημα πρέπει να έχει καρδιά. Αυτό που είδα χθες στο Ιντερνετ, έπαθε κάποιος, του καταγράψανε, επειδή υπάρχει από μια 210 συγκοπικά επεισόδια τα οποία έζησε. Ναι, το είδα και εγώ. Δεν είχε πνευμονική υπέρταση. Πόσο τυχερός πρέπει να ήταν αυτό? Δεν είχε πνευμονική. Δεν έχω πρόσβαση. Πόσο τυχερός ήταν αυτό? Ξένος εξωτερικός. Όχι, το είδα, αλλά αυτό δεν ήταν πνευμονική υπέρταση, γι' αυτό έζησε. Κάτσε, πάθαινε για να μας τα πεις τώρα για να καταλάβει ο κόσμος. Γιατί κάποιοι πάθαινε συγκοπικό επεισόδιο, δηλαδή ανακοπή. Αυτό μπορεί να είναι και η άπνοια, έτσι. Η απλή άπνοια που λέμε, ένα μικρό συγκοπικό επεισόδιο είναι η άπνοια που ακούμε. Το φως σας στο τούνελ το έβλεπες ή όχι? Στον ύπνο. Βεβαίως. Είναι και ένα σύμπτωμα που κάνει πνευμονική υπέρταση. Η υπνική άπνοια κάνει πνευμονική υπέρταση. Έτσι μια χαρά η Σίλια. Λοιπόν, οπότε δεν... Να πάμε λίγο στα θέματα. Το θέμα είναι η συγκοπή που παθαίνουν οι ασθενείς και οι γονείς τους, οι οικογένειες, κύριε Αλεξάκη, όταν διαγνώστηκε ο ασθενής και πρέπει να αρχίσουν μετά τον δεύτερο μαραθώνιο με τα ασφαλιστικά ταμεία νηνεοπή, με τα νοσοκομεία, με 1000. Ναι, εκεί είναι τα συγκοπτικά επεισόδια που τα παθαίνουμε όλοι. Να πούμε λίγο με τη σημερινή δύσκολη οικονομική πραγματικότητα. Τα πράγματα έχουν στενέψει πολύ. Λεφτά λένε δεν υπάρχουν. Γίνονται περικοπές και στην υγεία συνέχεια. Κάθε χρόνο και περισσότερες. Εκεί τώρα, ποια είναι τα δικά σας προβλήματα που έχουν προκύψει και τι είναι αυτό που πρέπει να γίνει? Νομίζω ότι το μεγαλύτερο. Και στα γραφειοκρατικά και σε όλα, έτσι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα. Μια γραφειοκρατία η οποία είναι εξουθενωτική. Και αν τα συγκοπικά, θέλω να επινέλθω. Έλα. Δεν θα είναι στον ύπνο ή στο ξύπνο. Θα φέρουμε γιατρό για την νόσο. Θα σας τα πω. Θα φέρουμε γιατρό. Τα συγκοπικά θα σας τα πω. Συγκοπή με τη γραφειοκρατία. Ευτυχώς μιλάμε για ασθενειές, μακάρι να. Και γελάμε, έτσι. Έχουμε φτάσει σε επίπεδα πλέον να είμαστε να τα έχουμε. Όλα τα έχουμε ξεπεράσει. Αυτό γιατί οι άνθρωποι. Μια γρήπη. Ναι, αυτό μπράβο. Αυτό που μας δίνετε εσείς. Κάθε μέρα θα έπρεπε να το καταλάβουν εδώ πέρα. Κάπου το διασκεδάζουμε. Παθαίνετε συγκοπή με τη γραφειοκρατία, είπαμε. Με τη γραφειοκρατία έχετε τη ιστορία. Συγκοπή με τη γραφειοκρατία. Ξέρεις τι τραβάνε. Γεια σου, η συγκοπή. Το ξέρω, εμένα το λες. Αφού περάσεις λοιπόν και επιβιώσεις από τα συγκοπικά επεισόδια που θα σας τα πω κατηδίαν για να μην. Όχι, θα μου πεις αν ήταν η άπνοια που λες ή αν ήταν σε ξύπνιο, αν ήσουν έξω. Ωραία, θα σας τα πω. Λοιπόν, αφού λοιπόν ξεπεράσουμε τα συγκοπικά εν ζωή, μάλλον προδιάγνωση, μετά στη ζωή έρχεται, όπως λέμε, συνήθως. Πάντως, αν την γλιτώσεις από τα άλλα της ζωής που λες, τελείωσε, καθάρισες. Καλά, τώρα πια. Από γραφειοκρατία και τέτοια, καθάρισες. Αυτό είναι. Το πρόβλημα λοιπόν το μεγαλύτερο, θα μας τα πει και η κυρία Πρευτίτση, το μεγαλύτερο πρόβλημα ειδικά για τα σπάνια νοσήματα είναι το πρόβλημα της διαδικασίας της χορήγησης των φαρμάκων μας. Τα φάρμακα ανήκουν στα ορφανά φάρμακα, ανήκουν στα ακριβά τα περισσότερα φάρμακα, που σημαίνει ότι έχουμε κάθε μήνα εγκρίσεις επιτροπών για να πάρεις ένα φάρμακο. Από το νοσοκομείο το παίρνετε? Όχι. Είναι νοσοκομιακά ή είναι έξω? Όχι, ΕΟΠΗ. Από τον ΕΟΠΗ. Από τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ. Σου το συνταγογραφεί ο γιατρός, χρειάζεται πράσινη συνταγή γιατί είναι ακριβό φάρμακο, δεν είναι απλά ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Δεν υπάρχει ηλεκτρονικά, θέλει θεωρήσεις, στρογγυλές φραγίδες, τετράγωνες, τα στέλνει στην Επιτροπή. Που έπρεπε να είχατε μια σφραγίδα και να κάνετε τη δουλειά σας εσείς με τα σπάνια. Ένα κωδικό που να μπαίνει στον υπολογιστή έπρεπε να υπάρχει, όπως γίνεται σε άλλες χώρες. Ακριβώς. Υπάρχει υπολογιστή στο ΙΚΑ? Εγώ πήγα να υπάρχει 45 χαρτιά. Εμένα μου ζητάνε ακόμα και σήμερα θεώρηση στο βιβλιάριο. Επειδή τα λεφτά, κυρία Πρευτίτση, τα τρώγανε.
Ναι. Από το 85 που κάνω το Υπουργείο Υγείας έχουν περάσει 30 τόσα χρόνια. Μπαίνει μηχανοργάνωση στα νοσοκομεία και στο ΙΚΑ. Ποτέ δεν μπήκε. Γίνεται ηλεκτρονικός φάκελος υγείας. Για να τρώνε από εδώ και από εκεί. Καταλάβατε. Αυτός ο ηλεκτρονικός φάκελος τον έχουν γραμμένο. Αυτός είναι τρομερό. Τον έχουν γραμμένο. Κύριε Αλεξάκη, εμείς τα ξέρουμε γιατί τα ζούμε. Οι κυβερνήσεις και οι κυβερνώντες. Εγώ ζω στην περιφέρεια. Λοιπόν. Εγώ δεν απευθύνομαι στα κεντρικά φαρμακεία του Ρέντι. Απευθύνομαι στο φαρμακείο του ΕΟΠΗ των Σερών. Το φαρμακείο του ΕΟΠΗ των Σερών θα απευθυνθεί στα κεντρικά. Ναι, πάει λίγο, θα φτάσει μέχρι την Αμερική. Εγώ όταν παραγγέλνω ένα φάρμακο μπορεί να κάνω και 20 μέρες για να το πάρω. Και αν είναι κάτι το πολύ επίγον. Καήκατε. Ναι, θα κάνω την παρόξη. Με συγχωρείτε, ξέρετε τα τελευταία χρόνια οι καρκινόπαθες δεν κάνουν χημειοθεραπείες. Διότι παίρνουν ακτινοβολία 6 μήνες για δημόσιο νοσοκομείο. Στην ουρά 6 μήνες καρκινοπαθής. Ο καρκίνος θα έχει πάει μέχρι τους αστραγάλους. Θα έχει φτάσει. Καλά, άλλο από μεταστάσεις και από αυτά. Να σας πω, και στο νόσημο το δικό μας, στην πνευμονική υπέρταση, με 8 ώρες να μην πάρεις το φάρμακο, 8 ώρες αν δεν πάρεις φάρμακο, μπορεί και να μην επιβιώσεις, να πάθεις συγκοπικό υψηλό και να φύγεις από τη ζωή. Εγώ πρόσφατα έκανα τη διαδικασία για να πάρω αυτό το θαυματουργό φάρμακο, γιατί τυχαίνει η μετάλλαξή μου να είναι σε αυτές. Και? Ξέρετε πόσους μήνες έκανα? Πόσους? Κοντά στους 2-2,5 μήνες για να το πάρω. Δηλαδή, και εδώ θέλω να πω κάτι. Ότι επειδή εγώ ασχολούμαι και χρόνια με τους συλλόγους, έχουμε δει πολλούς υπουργούς, υφυπουργούς, συμβούλους. Αυτοί που δίνουν λύσεις στα προβλήματα και συμπάσχουν πολλές φορές με τον ασθενή, είναι οι απλοί υπάλληλοι. Οι απλοί υπάλληλοι. Και επειδή πολλής λόγος γινόταν τώρα τελευταία για το ποιοι θα μπουν διοικητές στα νοσοκομεία, στις περιφέρειες, και μαζέψανε όλους τους αποτυχημένους βουλευτές και πολιτικούς, λοιπόν, εγώ θα έλεγα στον Υπουργό να βρει τους ικανούς και σωστούς υπαλλήλους. Αυτοί ξέρουν και τις παθογένειες του συστήματος, ξέρουν να δώσουν λύσεις στα προβλήματα των ασθενών, είναι ενσυνείδητοι και μπορούν να βοηθήσουν να πάει σωστά αυτό το κράτος. Ένα πράγμα το οποίο λέμε μονίμως μαζί με την Ιωάννα και λέει και η Πανελλήνια Ένωση Σπανίων Παθήσεων που εκπροσωπεί τα σπάνια νοσήματα στη χώρα μας, είναι να υπάρξει καταγραφή όλων των νοσούντων από σπάνιο νόσημα. Είχε πει μια πρόταση η Ιωάννα, την οποία τη βρίσκω πάρα πολύ σωστή. Γιατί δεν χρησιμοποιούν την ηλεκτρονική συνταγογράφηση? Σε ένα τρίμηνο μέσα το πολύ θα μας είχαν καταγράψει όλους και θα μας δίναν και κωδικούς και barcode και ό,τι θέλανε. Δεν θέλουν να το κάνουν. Εγώ αυτό το έχω καταθέσει και στον κύριο Γεωργιάδη. Όταν ήταν διατέλεση Υπουργείο Υγείας. Είναι πολύ απλό. Ένα τικάρισμα της νόσου. Ένα τικάρισμα της νόσου είναι. Να φωνάξει. Όταν γίνεται συνταγογράφηση. Τα χρήματα όμως, εδώ κάνουμε τις μεγαλύτερες, έχουμε το μεγαλύτερο ποσοστό απεικονιστικών εξετάσεων από ό,τι έχει η Αγγλία, η Γαλλία που έχουν δεκαπλάσιο πληθυσμό από εμάς. Αυτό όμως, κύριε το δάχτυλό σου Αλεξάκη, πήγαινε στην αξονική. Που είναι μεγάλο λάθος. Αυτά όλα τα χρήματα θα μπορούσαν να διατεθούν για άλλες καταστάσεις. Αυτό δεν φταίει ο ασθενής. Αυτά δεν φταίει ο ασθενής. Εγώ δεν λέω και τον ασθενή. Φταίει και η ελλειπής εκπαίδευση των γιατρών. Είναι και το ιατρογενές φαινόμενο, είναι πολλά. Επειδή τελειώνει ο χρόνος προμήθειες, εγώ θα ήθελα και η κυρία Λισανδράτη και η κυρία Πρεφίτση να πούν λίγο πώς μπορεί να επικοινωνήσει κάποιος με τους συλλόγους. Δηλαδή, πού μπορεί να απευθυνθεί, γιατί αντιμετωπίζουν προβλήματα και θέλουν τη βοήθειά σας. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι θεωρώ, καλά τα λέμε όλα αυτά, αλλά θεωρώ πολύ σημαντικό και το έργο που κάνει και ο κάθε σύλλογος. Γιατί ο καθένας μόνος του, δυστυχώς, δεν μπορεί να κάνει πολλά. Όχι, ποτέ. Έτσι. Είναι σημαντικό λοιπόν ότι όσοι βρισκόμαστε πίσω από το πρόσωπο του συνόλου των ασθενών που εκπροσωπούμε, να μπορούμε και να πρέπει να κάνουμε έργο και σωστό για τους ασθενείς. Κάνετε πολύ σημαντικό έργο, οι σύλλογοι των ασθενών. Γι' αυτό θέλουμε να δώσουμε και τηλέφωνα και διευθύνσεις. Πώς μπορεί κάποιος να σας βρει, που μας ακούει τώρα αυτή τη στιγμή. Πείτε ένα τηλέφωνο. Το τηλέφωνο μας, εντάξει, είναι το 2, μπορεί να το γράψετε κιόλας αν μπορεί να μπει από κάτω. Πείτε το σιγά σιγά. Είναι το 215 530 5523. 215-530-5523 και ο σύλλογος είναι Πνευμονική Υπέρταση Ελλάδας. Τον βρίσκει κάποιος και στο site με το όνομά του, στο Facebook, είναι σε όλα τα media, Twitter, έχουμε τα πάντα. Είμαστε οργανωμένοι σε όλα τα επίπεδα. Η αλληλεγγύη, είναι και η αλληλεγγύη μέσα που πηγάζει. Ακριβώς. Γιατί κάποιος βρίσκει άλλους ανθρώπους συμπάσχοντες που κατανοούν το πρόβλημα κτλ. Έτσι είναι. Και ο ένας συμπαραστέκεται στον άλλο. Καταρχήν έχουμε και κοινά προβλήματα τα οποία μπορούμε να προωθήσουμε. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Μεταξύ μας μόνο μπορούμε να βρούμε, το ξέρετε. Ο λαός μεταξύ τους μόνο μπορεί να βρει άκρη.
Με όλους αυτούς δεν υπάρχει περίπτωση. Έτσι, Μα κάπως έτσι επιβιώσαμε. Κυρία Πρευτίτσι, για το δικό σας σύλλογο. Εμάς ο σύλλογος μας έχει έδρα στη Θεσσαλονίκη. Το τηλέφωνο του είναι 2310 422 530. Η ιστοσελίδα μας είναι www.cfates.com. Αν βάλει οικιστική ένωση, μπορεί να βγει όμως ο σύλλογος. Θα βγει σύλλογος για την οικιστική ένωση και εμείς έχουμε τα media εκεί, τα Facebook και τα Twitter. Λοιπόν, κυρίες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και μας είπατε όλα αυτά. Και εμείς δίνετε και πολύ κουράγιο σε ανθρώπους που πάσχουν. Γιατί είχαμε και την πλάκα μας. Εννοείται. Αυτό είναι σημαντικό. Χωρίς το χιούμορ η ζωή δεν βγαίνει. Και αυτό δεν υπάρχει και περίπτωση να επιβιώσει κανένας. Δεν βγαίνει, έτσι είναι. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Πάμε σε ένα διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.